καλεσμένοι, αξιόλογοι άνθρωποι των γραμμάτων και της επιστήμης. Ως πρόεδρος του Συλλόγου Περιβολιωτών σας καλωσορίζω. Ανέβηκα στο βήμα για να υποκληθώ ενώπιον σας, διότι βλέποντας όλους εσάς τους εκλεκτούς καλεσμένους που βρίσκεστε εδώ για να τιμήσουμε τον αέμιστο συγγραφέα συμπατριώτη μας Στάικο Πανταζή, ο οποίος έγραψε τη βιογραφία του Μεγάλου Επισκόπου Έλους Ανθίμου Καλιστήρη. Ο Στάικος Πανταζής, εκτός μεγάλος επιστήμονας δικηγόρος, ήταν καλός λαογράφος και ιστοριοδίφης, με πολλά βιβλία πάνω από 30 στο πελοποννησιακό και αθηναϊκό τύπο. Η αναφορά αυτή δεν μπορεί παρά να απευθύνεται στον μεγάλο απόντα Στάικο Πανταζή. Ο γρήγορος χαμός του στάθηκε πλήμα για την ιστορία και λογογραφία, ειδικά της ορεινής Ολυμπίας. Ένα μήνυμα φέρνω, ότι αξίζουν θερμά συγχαρητήρια στους διοργανωτές, γιατροί και άντρες στη μνήμη για τον προτεργάτη αυτού του συγγράμματος. Σας ευχαριστώ όλους εκ βάθους καρδιάς, προσωπικά αλλά και από το έδρατα σύμβα του Συλλόγου μας. Ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Καλώς ήρθατε στο Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών. Εκ μέρους και των υπολείπων μελών του Συλλόγου σας καλωσορίζουμε και ευχαριστώ πολύ για την παρουσία σας σήμερα. Είμαστε στο Αμφιθέατρο Λεωνίδας Ζέρβας. Ο Λεωνίδας Ζέρβας, πρόεδρε, ήταν και συμπολίτης, συμπατριώτης από τη Μεγαλόπολη. Μεγάλος κοινικός, ερευνητής, με πολλά βραβεία από την Ακαδημία Αθηνών. Οπότε είναι και λίγο σημαντική και η τοποθεσία. Σωστό. Αφορμή λοιπόν τη συνάντησή μας σήμερα είναι η παρουσίαση του βιβλίου του Στάικου Πανταζή με τίτλο «Επίσκοπος Έλους Άνθιμος της Καλιστήρης και συμβολή της οικογένειας Καλιστήρη στην ανάπτυξη της σύγχρονης Ελλάδας». Θα πάμε γύρω μέχρι τις 8.30 περίπου, έτσι γιατί αργήσαμε λίγο να ξεκινήσουμε, οπότε λίγο την υπομονή σας. Να ευχαριστήσω το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών για τη φιλοξενία και κυρίως τον πρόεδρο του Ιδρύματος, κ. Βασίλη Γρηγορίου, ο οποίος λόγω ασθενείας δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας σήμερα. Να ευχαριστήσω την κυρία Ελισάβετ Πλέσα, η οποία έχει τη γενική επιμέλεια της έκδοσης του βιβλίου για τη συνεργασία και για τις συμβουλές στη διοργάνωση της εκδήλωσης και για τη δημιουργία της πρόσκλησης επίσης. Να ευχαριστήσω τον κύριο Μιχαήλ Καλιστήρη, για τη μεγάλη μας τιμή που είστε εδώ σήμερα, για τη συνεργασία που είχαμε όσον αφορά την έκδοση αυτού του βιβλίου. Και ευχαριστούμε που είστε εδώ σήμερα μαζί μας σήμερα. Τέλος, να ευχαριστήσω και να παρουσιάσω τους ομιλητές μας που μας τιμάνε σήμερα με την παρουσία τους, για να τους παρουσιάσουμε τη σειρά που θα μιλήσουν. Θα ξεκινήσει ο κύριος Ευάγγελος Γιαννικόπουλος από την αρχαία Φιγαλία. Είναι δημοσιογράφος, ιστορικός ερευνητής, εκδότης της εφημερίδας Η Πανολυμπιακή και της επετηρίδας Ολυμπιακή Εστία. Ο κύριος και φίλος πατέρα μου, βέβαια. Ο κύριος Παναγιώτης Χαραλαμπόπουλος από την Αμπελιώνα, επίτιμος νοικιάρχης, θεολόγος, ιστοριοδίφης, ο οποίος θα κάνει και την κεντρική ομιλία και γι' αυτό το λόγο θα έχει λίγο χρόνο παραπάνω από τους υπόλοιπους ομιλητές. Ο κύριος Ηλίας Ταμπολιάδης είναι ομότιμος καθηγητής Σχολής Μηχανικών Ορεινικών Πόρων του Πολυτεχνείου Κρήτης στα Χανιά. Έχει βραβευθεί από την Ακαδημία Αθηνών για εργασία του στον εμπλουτισμό των μεταλλευμάτων. Από το 1977 ως το 1991 εργάστηκε στα μεταλλεία Λευκολίθου του συγκροτήματος Καλιστήρη στην Εύβοια ως τομεάρχης παραγωγής και μάλιστα αναφέρεται από τον κύριο Σκαλιστήρη στο ένατο κεφάλαιο του βιβλίου ως εφευρέτης του πρωτοποριακού προϊόντος Μακφλότ, που ήταν ομογενοποιημένη καθαρή δίπυρος μαγνησία και αποτέλεσε τη δύναμη της εταιρείας για αρκετά χρόνια. Καλά τα λέει ο κ. Καλιστήρη. Την Καμάρωνος Καλιστήρη στην μαγνησία. Ο κύριος Γεράσιμος Παγκράτης είναι επίκουρος καθηγητής του τμήματος Ιταλικής και Ισπανικής, αναπληρωτής καθηγητής του τμήματος Ιταλικής και Ισπανικής Γλώσσας και Φιλολογίας του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, όπου διδάσκει ιστορία της Ιταλίας και του βενετοκρατούμενου ελληνισμού, καθώς και λατινική παλαιογραφία. Και ο κύριος Βίρον Πολύδωρας από το Γιάννητσα, χωρίς άλλες συστάσεις. Τον ευχαριστούμε θερμά που είναι σήμερα μαζί μας. Πρώην πρόεδρος του Ελληνικού Κοινοβουλίου και πρόεδρος της Ένωσης για την Πατρίδα και τον Λαό. Ο οποίος μου ζήτησε να μιλήσει και τελευταίος και γι' αυτό τον λόγο είναι και έτσι θα κλείσει τη σημερινή μας συνάντηση σήμερα. Να επισημάνω πριν δώσω το λόγο στον κύριο Γιαννικόπουλο, ο οποίος θα ξεκινήσει παρουσιάζοντας τον συγγραφέα, ότι έξω από την αίθουσα έχουμε προσπόληση το βιβλίο, το οποίο βέβαια δεν έχει εκδοθεί με σκοπό το κέρδος. Απλά τα έσοδα από την πώλησή του θα διατεθούν ως οικονομική ενίσχυση στο σύλλογό μας και αποκλειστικά για τη χρηματοδότηση του νέου project που θέλουμε να ξεκινήσουμε. Και είναι η έκδοση του νέου βιβλίου του Στάικου Πανταζή με την ιστορία του χωριού μας και τίτλο Μια ιστορική αναφορά στη Γάρδιτσα,
και εντοπισμό των οικογενειών στις ρίζες τους. Να σας παρακαλέσω τέλος να κλείσετε τα κινητά, για την καλοσύνη να μην έχουμε φασαρία από κάτω. Ή αν πρέπει να μιλήσετε, το κάνετε αυτό έξω από την αίθουσα. Και χωρίς άλλη καθυστέρηση, το λόγο έχει ο κύριος Γιαννικόπουλος. Κυρίες και κύριοι, θέλω να ακούμε. Πιο κοντά. Μια χαρά, μια χαρά. Χάρη η οικονομία του χρόνου, ώστε να αφήσω περιθώρια να μιλήσουν και οι άλλοι ομιλητές, θα πω αμέσως στο θέμα, χωρίς προλόγους, ειδική εισαγωγή και τι αυτά παρουσιάσεις ατόμων και τα λοιπά που συνήθως γίνεται σε αυτές τις περιπτώσεις. Και αρχίζω απευθείας με την εισηγησή μου για το Στάικο τον Πανταζή, η οποία την χώρισα σε 4 μέρη. Πρώτον, στα βιογραφικά του συνοπτικά, καθώς οι περισσότεροι τον γνωρίζατε προσωπικά, όπως και την πορεία της όλης ζωής του, επομένως θα ήταν πλεονασμός να αναφερθώ και εγώ για νεκτάση. Πάντως, θα σημειώσω επιγραμματικά μερικά για όσους τυχόν δεν γνώριζαν το Στάικο Πανταζή. Δεύτερον, στις σχέσεις που είχα εγώ προσωπικά με το Στάικο. Τρίτον, στην εργογραφία του. Και τέταρτον, στις διάφορες άλλες δραστηριότητες, στις οποίες άφησε ανάγλυφη τη σφραγίδα του. Βιογραφικά. Ο Στάικο γεννήθηκε το 1931 στο γραφικό χωριό Περιβόλια Ολυμπίας. Γονείς ο Γιώργος Πανταζής από επιπόλητη οικογένεια του τόπου και η Ελένη Στάικου Τζανετόπουλου ή Τσελέτου κατά το παρονίμιο από τον οικισμό Πλατιά, βοϊκά δηλαδή του χωριού Δραγωή. Στο χωριό του έλαβε την δέουσα αγωγή από τους γονείς του και από το σχολείο και αφού περάτωσε τις σπουδές του στα γυμνάσια Αντρισένας και της Παρισίας, ήρθε στην Αθήνα όπου φοιτησε στη νομική σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών για να γίνει, τι άλλο, δικηγόρος όπως οι περισσότεροι συμπατριώτες του. Εδώ να μου επιτραπεί μια μικρά ισχύ παρένθεση και να σημειώσω ότι το μικρό αυτό χωριό της επαρχίας Ολυμπίας, τα Περιβόλια, παλιότερα Γάριτσα, με τις 100 περίπου οικογένειες, έχει κατά αναλογία τους περισσότερους δικηγόρους από κάθε άλλο χωριό στην Ελλάδα, σε αντίθεση με το γειτονικό χωριό τη Φιγαλία, των 80 οικογενειών περίπου, που έχει τους περισσότερους αποστράτους στρατηγούς των ενόπλων δυνάμεων και των σωμάτων ασφαλείας. Από τα άλλα χωριά φυσικά. Γιατί είναι θέμα που υποθέτω ότι μπορεί να αποτελέσει αντικείμενο ερεύνηση από τους κοινωνιολόγους, τους ιστορικούς ερευνητές και άλλους. Αλλά σε επανέλθουμε στο Στάικο. Το πώς σπούδασε εδώ στην Αθήνα είναι γνωστό, όπως και όλα τα επαρχιωτόπουλα που δεν είχαν άμεση υποστήριξη οικογενειακού ή συγγενικού περιβάλλοντος. Δηλαδή με δυσκολίες πάσης φύσεως, όπως έλλειψη πανεπιστημιακών βιβλίων, οικονομικές στερήσεις, πρόβλημα στέγης, διατροφής και πολλά άλλα. Όμως οι δυσκολίες αυτές δεν έκαμψαν τη βούληση του Στάικου να επιτύχει το σκοπό του και φυσικά τον επέτυχε. Το Στάικο ήταν δύσκολο να τον εντάξει κάπου κάποιος αν δεν τον γνώριζε καλά. Και δεν μιλάμε πολιτικά. Την πολιτική και τους θεσμούς λειτουργίας του κράτους τους εκτιμούσε ως αναγκαία στοιχεία λειτουργίας του. Επίσης και αρκετούς πολιτικούς εκτιμούσε, όχι φυσικά όλους, και με τους πρώτους είχε στενές σχέσεις και φιλία σε όποιο πολιτικό χώρο και αν ανήκαν, από την άκρα αριστερά μέχρι τον αντίποδα την άκρα δεξιά. Αλλά η σχέση του δεν περιοριζόταν μόνο σε αυτούς. Πανεπιστημιακοί δάσκαλοι, επίσκοποι, ανώτατοι δικαστικοί, διακεκριμένοι συγγραφείς και γενικά λογοτέχνες αλλά και απλοί άνθρωποι του μόχθου και της βιοπάρης ήσαν τα άτομα με τα οποία συναναστρεφόταν. Ο Στάικος, όπως σημείωσα, ήταν γνωστός σε εκατοντάδες ανθρώπους, μέλος σε πολλά πνευματικά και επιστημονικά σωματεία και εταιρείες όπως η Εταιρεία Πελοποννησιακών Σπουδών, η Ένωση Ελλήνων Λογοτεχνών, ο Σύνδεσμος Ιστορικών Συγγραφέων, η Εταιρεία Ηλιακών Σπουδών και άλλα. Επίσης, και εκτός από τις ευρύτερες γνωριμίες του και σχέσεις που είχε με τα μέλη, συνεργάστηκε και με τα διάφορα έντυπα που εξέδιδαν. Υπηρέτησε ως εύθερος αντιπολογάγος και ήρθε σε γάμο κοινωνία με την ενάρετη Σταματούλα Παναγιώτη Ζαχαράκη από την Αντρίσσενα, με καταγωγή εκπατρός από τα Περιβόλια Ολυμπίας, δηλαδή το χωριό του Στάικου, με την οποία έζησαν αρμονικά καθώς τον έτρεφαν αμοιβαία αγάπη και σεβασμό.
Ενδεικτικό αυτού είναι ένα απλό στοιχείο. Τότε όταν εκάμφθη η αισθητά η υγεία του Στάικου, η σταματούλα του συμπαρεστάθη πέραν του δέοντος. Περί αυτού έχω προσωπική πείρα από όσες φορές τον επισκεπτόμουν στο σπίτι του να τα πούμε όπως λένε, αφού εκείνος δεν μπορούσε να έρθει στο γραφείο μου πλέον. Τότε μου έλεγε ακούσεις της Σταματούλας που έφτιαχνε καφέ στην κουζίνα. Αν δεν είχα τη Σταματούλα θα είχα πεθάνει πριν από πολύ καιρό. Ήταν ένα στοιχείο, δεν του είχε ξεφύγει και μου το εκμυστερευόταν όπως ίσως και σε άλλους. Με τη Σταματούλα απόκτησαν 3 παιδιά, τον Γιώργο, τον Παναγιώτη και την Ελένη κατά σειρά, τα οποία καλούσαν με τις παράδοσες αρχές του τόπου μας και τα οδήγησαν στον δρόμο της προόδου και της αρετής. Ο Στάικος άσκησε δικηγορία σε όλες τις κλίμακες των δικαστηρίων, σχεδόν αφιλοκερδός σημειώναμε. Γνωρίζω περιπτώσεις κατά τις οποίες υποστήριξε υποθέσεις ενώπιον πολυμελούς δικαστηρίου χωρίς προσωπική αμοιβή, εκτός φυσικά εκείνων που καθορίζει ο νόμος κατά περίπτωση. Παράλληλα με την επαγγελματική του δραστηριότητα είχε έμφυτη τάση προς την έρευνα, την ιστορική κατά βάση. Τις κεντρικές βιβλιοθήκες, Εθνική, Γενάδιο, Βιβλιοθήκη της Βουλής, Μπενάγιο και Νικολοπούλιο της Ανδρίσσανας τις είχε ξετινάξει, όπως λέμε κοινώς. Όλη αυτή η έρευνα αποτέλεσε την πηγή συγγραφής μιας σειράς βιβλίων, εκ των οποίων μερικά είναι ακόμη ανέκδοτα και περιμένουν να δουν το φως της δημοσιότητας, όπως περίμενε το αξιόλογο και το σπουδαίο αγωνιστή του και επίσκοπο Έλλους Άνθιμο Σκαλιστήρη, που τελείωσε το 1982 και περί του οποίου θα σας μιλήσει ο αγαπητός κ. Χαραλαμπόπουλος. Η σχέση μου με τον Στάικο. Το Στάικο τον γνώριζα εξ απαλών ήχων που λέμε. Είχαν παλιές ρίζες η σχέση μας, από τους γονείς μας, όταν ο Γιώργος Κοντός, αυτό είχε το παρονίμιο ο πατέρας του, και είναι απορίας άξιων, διότι ο Έμισος Μπαρβαγιώρης, όπως τον έλεγα, ήταν ψηλότερος από το Στάικο. Τέλος πάντων. Όταν έρχονταν στο χωριό μας ο άνθρωπος Πύρους, ήταν απαραίτητο να περάσει από το σπίτι μας για να κουβεντιάσουν έστω και για λίγο με τον πατέρα μου, πίνοντας ένα τσίπουρο ή ένα ποτήρι κρασί. Ήσαν παλιά φίλοι. Στις επισκέψεις του αυτές συνοδευόταν πάντα σχεδόν από το Στάικο, με κοντά παντελονάκια και εκείνος και μεγαλύτερος μερικά χρόνια από μένα, μου έλεγε διάφορα άγνωστα για μένα, τα οποία εγώ άκουγα και τον θαύμαζα που εκείνος τα ήξερε, ενώ εγώ ήμουνα σχεδόν κουτάδι, όπως λέμε εκείνος. Με συγχωρείτε για τις φράσεις μου, αλλά έτσι μιλούσε ο Στάικος και έτσι μιλούσα και εγώ μεταξύ μας. Από τότε μέχρι του θανάτου του οι σχέσεις μας δεν διακόψαν και ο ένας έτρεφε αμοιβαία εκτίμηση για τον άλλο. Μερικές φορές είχαμε έρθει και σε προσερβές δια του τύπου. Γράφαμε και οι δυο στην παλέμαχη εφημερίδα Νέος Ορίζον της Ανδρίσσανας του αείμνης του Νίκου Κωστόγελ. Εκεί, όσον αφορά τις αρχαιότητες της φυγαλιές, είχε κάποιες απόψεις που δεν με έβρισκα σύμφωνο. Αμετάπιστος στις θέσεις του εκείνος, αμετάπιστος κι εγώ. Όλα τα συζητούσαμε αρχικά τότε στο επεισοδού Αριστίδου, αν δεν θυμάμαι καλά, το δικηγορικό του γραφείο. Μου έλεγε τι θα δημοσιεύσει και του έλεγα τι θα του απαντήσω. Όποιος διάβαζε τα γραφόμενα στην εφημερίδα θα νόμιζε ότι δεν είχαμε καλές σχέσεις. Μόνο ο μακαρίτης ο Νίκος Κοσόγιαννης, ο οποίος γνώριζε τη φιλία μας, αφού τα διάβαζε, γελούσε λέγοντάς μας ότι αυτό μου αρέσει. Συνεχίστε να μαλώνετε, το εισαγωγικό φυσικά, και φυσικά τα δημοσίευε. Οι σχέσεις μας συνεχίστηκαν. Τον είχα σύμβολο σε πολλά πράγματα. Θυμάμαι που τον ενημέρωσα όταν ο Σύλλογος Φιγαλέων σκόπευε να εκδώσει εφημερίδα. Με παρότρινε να αναλάβω εγώ τη διευθυνσή της, πράγμα που έγινε και εκείνος έγινε τακτικός συνεργάτης της. Μιλάω για την εφημερίδα Το Φιγαλικό Βήμα. Από την εφημερίδα εκείνη πρωτοείδαν το φως της δημοσιότητας διάφορες δικές του αυτοτελείς μελέτες λαογραφικού και ιστορικού ενδιαφέροντος, όπως τα γενολογικά των Γαρδισαίων, τα βότανα και γιατροσόφια, ενίγματα και λογοπαίγνια, μυρολόγια και πολλά άλλα. Μάλιστα, δημοσιεύσαμε από κοινού την αναφορά των Γαρδιτσοπαυλισσαίων, όπως τους λέγανε τότε, προς τον βασιλιά Όθωνα, την οποία υπέγραφαν δεκάδες συμπατριωτών μας και εμείς με αφορμή αυτό αναζητήσαμε και φέραμε στο φως περισσότερα στοιχεία περί των ατόμων αυτών που την υπέγραψαν. Αλλά ο Στάικος επίσης ήταν ένας από εκείνους που με παρότριναν αργότερα να εκδώσω την εφημερίδα «Η Πανολυμπιακή» και την επιμερίδα «Ολυμπιακή Εστία». Μάλιστα, ήταν ένας από τους πρώτους συνεργάτες. Ενδεικτικά σημειώνω την αξιόλογη μελέτη του
στους 3 πρώτους τόμους της Ολυμπιακής Εστίας για τον Κωνσταντίνο Αγαθόφρονα Νικολόπουλο και τις περιπέτειες της δωρεάς των βιβλίων. Εκεί ανακοίνωσε για πρώτη φορά και τεκμηριωμένα μάλιστα ότι τα βιβλία της δωρεάς του αείμνηστου δωρητού δεν μεταφέρθηκαν από το κατάκολο στην Αντρίσσανα όπως υποστηρίζουν αρκετοί αντιγράφοντας ένα τον άλλον, αλλά από τον Άφλιο όπου ήταν υποθηκευμένο και περιγράφει με συγκινητικό τρόπο την πομπή με τα λογομούλαρα τα οποία φορτωμένα με τη σοφία των προγόνων μας διέστησαν κάμπους και λαγκαδίες της Αργολίδας και της Αρκαδίας να φτάσουν στην πατρίδα του δωρητού, την Αντρίσσανα. Αρχές της δεκαετίας του 50 ο Σύλλογος Ολυμπιών είχε προβεί ήδη στην έκδοση της εφετηρίδος Ολυμπιακά Χρονικά, στα οποία ο Στάικος ήταν τακτικός συνεργάτης με πολυσέλιδες μελέτες, μερικές από τις οποίες εξέδωσε σε ανάπτυξη. Τότε μου ζήτησε να τον βοηθήσω για την καταγραφή και δημοσίευση στην εφετηρίδα αυτή μελέτης του περί των πέτρινων επιγραφών ή αποσπασμάτων ψηφισμάτων των διάσπαρτων στην περιοχή της Φιγαλίας, τις οποίες γνώριζα εγώ και πού είναι. Το καλοκαίρι του 1971, αν θυμάμαι καλά, πήγαμε στα χωριά μας, ήρθε στο δικό μου και επισκεφτήκαμε τα σημεία όπου υπήρχαν επιγραφές. Τις κατέγραψε και τις δημοσίευσε φυσικά με τη μελέτη του, την εμπλούτησε και με άλλες επιγραφές από διάφορα δημοσιεύματα στα αρχαιολογικά μάτια και σε διάφορες άλλες επιτηρίδες ή σχετικούς πίνακες. Με όλα σε σημείωσα και είχα σκοπό να αποκαλύψω μια ακόμη πτυχή της προσωπικότητας του Στάικου και να υπογραμμίσω το πολύπλευρο ενδιαφέρον του και την αγάπη του για την ιστορία και το κοινό μας τόπο, δεδομένου ότι η απόσταση μεταξύ των χωριών μας ήταν πολύ μικρή, όσο ένα σκύρος του φεκιού, δηλαδή όσο ένα βεληνικές τυφεκίου που λέμε. Ο Στάικος δυστυχώς, ενώ είχε προοπτική μεγαλύτερου χρόνου ζωής, εν τούτης η υγεία του εκάμφη ανεπανόρθωτα και το 2012 έφυγε από κοντά μας. Η κηδεία του έγινε στον τόπο που γεννήθηκε στα Περιβόλια. Το πλήθος του κόσμου που παρευρέθη αποτελούσε το μέτρο εκτίμησης που απολάμβανε από τους συμπατριώτες του, κατοίκους των γύρω χωριών και όσων τον συνόδευσαν από την Αθήνα. Δυστυχώς λόγια ανωτέρας βίας δεν μου επέστρεψαν να μεταβώ και να το απευθύνω 2 καλούς λόγους. Ας είναι η αναφορά με αυτή στο Στάικο ένα κεράκι στη μνημή του. Συγγνώμη για τη συγκίνηση. Εργογραφία. Με την νεοπαγή αυτή λέξη εννοούμε την πνευματική εν γέννη παραγωγή ενός ατόμου. Και εδώ οι δυσκολίες είναι μεγάλες. Από πού να αρχίσεις και πού να τελειώσεις. Μόνο ποίηση δεν έγραψε ο Στάικος. Αυτό που έλεγε είναι για τους ετεροβάμονες και τους πρικισμένους με ταλέντο. Εγώ δεν μπορώ να μοιράσω το καλλιτικό άχυρο. Να σηκώσω ανάστημα μπροστά στον Παλαμά, το Σολομό, το Σεφέρι, το Ρίσο. Τότε που μου τα έλεγε δεν είχε πάρει Νόμπελ ακόμη ο Ελίτης. Είχε το γνώση αυτόν δηλαδή ο άνθρωπος. Τέλος πάντων. Ας ανατρέξουμε εν συντομία στα όσα έγραψε και φυσικά στα όσα έχω υπόψη μου. Εκτός από τις αξιόλογες μελέτες του στα έντυπα που ανέφερα ή στα περιοδικά Τριφυλιακή Εστία, Ολυμπιακά Χρονικά, καθώς στις διάφορες τοπικές ή ευρύτερης κυκλοφορίας εφημερίδες, έγραψε και δημοσίευσε ή εξέδωσε με τη χορηγία μερικών άλλων από τα έργα του. Αλλά επίσης είναι στο σκυρτά και αναμένουν να δουν και εκείνα το φως της δημοσιότητας. Αλλά ας σταθούμε σε μερικά χωρίς αξιολογική κατάταξη. Προσωπικά πιστεύω ότι ένα μικρό βιβλίο του κάτω 64 σελίδες με τον τίτλο «Ύπαιθρος Ελλάς» δεν υπάρχει το οποίο εξέδωσε το 1964 είναι από τα πλέον ενδιαφέροντα. Σε αυτό αναφέρεται ιστορικά στη συγκρότηση των χωριών στα ορεινά κυρίως μέρη της χώρας μας. Επεκτείνεται περαιτέρω στην πολιτική των εκάστοτε πολιτικών, οι οποίοι δεν επέδειξαν το απαιτούμενο ενδιαφέρον για την ύπαιθρο χώρα με το να ανακατασκευάσουν δρόμους, να δημιουργήσουν μικρά αστικά κέντρα, να ηλεκτροφωτίσουν τον τόπο, να επιδοτήσουν και να υποστηρίξουν την αγροκαλλιέργεια και την κτηνοτροφία. Πράγμα που έκανε για μεγάλες βιομηχανίες του κέντρου
με επακόλουθο από τις αρχές της δεκαετίας του 50 να αρχίσει σιγά σιγά να δημιουργείται ένα ρεύμα εσωτερικής και εξωτερικής μετανάστευσης και κατά ακολουθία να προκαλέσει την ερήμωση των χωριών μας. Το βιβλίο το εμπλουτίζει με πλήθος σχετικές αναφορές διακεκριμένων πνευματικών ανθρώπων, οι οποίες επιβεβαιώνουν την άποψη του συγγραφέως και μαρτυρούν επίσης την ευρεία γνώση του επί του θέματος που επεξεργάστηκε. Άλλο βιβλίο ενδιαφέρον και αυτό είναι Τα Τσιφλίκια της Ολυμπίας. Το βιβλίο αυτό το εξέδωσε το 1965 και έτυχε ευμενούς κριτικής από τον πνευματικό κόσμο και τον τόπο της εποχής. Πρόκειται για μια ενδιαφέρουσα κοινωνικο-οικονομική και ιστορική συνάμα μελέτη. Το βιβλίο αυτό αναφέρεται στο ιστορικό των Τσιφλικιών, τους τόπους και τους κατόχους αυτών και την τύχη των και εμπλουτίζεται επίσης με πίνακες και στοιχεία της Στατιστικής Υπηρεσίας της Ελλάδος. Έχει πλούσια βιβλιογραφία και αποτελεί σίγουρα ικανό βοήθημα για τους ερευνητές του θέματος ή της ιστορίας του τόπου μας. Η Ολυμπία χωρίς κολόνες είναι βιβλίο του Στάικου που εξέδωσε το 1986 ο Πολιτιστικός Σύνδεσμος Νέων Ανδρίσσενς και αποτελεί και με τις προηγηθήσεις μελέτες του η οικονομική συμβολή της επαρχίας Ολυμπίας στην Επανάσταση του 1921 και τις παραδοσιακές βιοτεχνίες και οικοτεχνίες στην Ολυμπία, την τριλογία θα λέγαμε για το παρόν της επαρχίας Ολυμπίας στο ιστορικό, πολιτιστικό και λαογραφικό τομέα από την Επανάσταση του 1921 μέχρι σχεδόν των ημερών μας. Το βιβλίο εμπλουτίζεται με πολλές φωτογραφίες της εποχής. Αρκαντία Παύλα Φιγκάλια. Είναι μια μικρή μελέτη γραμμένη στα αγγλικά που εξέδωσε το 1972. Σε αυτή σημειώνεται συνοπτικά η ιστορία της Φιγαλίας ως αρχαίας πόλης της Αρκαδίας, δηλαδή του τόπου του Στάικου, και θα σημειώναμε ότι αποτελεί τρόπον ένα τουριστικό οδηγό για τους πολλούς ξένους επισκέπτες των αρχαιοτήτων της περιοχής. Αλλά για τη Φιγαλία και τα γύρω χωριά έχει γράψει και δημοσιεύσει ο συγγραφέας και μια μεγάλη σειρά μελετών ιστορικού, λαογραφικού και κοινωνικού ενδιαφέροντος, για τις οποίες, αν επιχειρήσουμε να αναφερθούμε λεπτομερώς, θα μας πάρει πολύ χρόνο. Έτσι, για να κλείσω το κεφάλαιο αυτό της εργογραφίας του Στάικου, θα σημειώσω απλώς ότι τα βιβλία του εκδοθέντα και μη πλησιάζουν τα 40 των αριθμών. Ας ελπίσουμε ότι σιγά σιγά ότι θα δουν το φως της δημοσιότητας και τούτο και για να τιμηθεί ο συγγραφέας, αλλά να τεκμηριωθεί η αγάπη του προς τον τόπο και για να αναδειχθεί ο ιστορικός αυτός τόπος της Ολυμπίας, τον οποίον άλλωστε αγαπούσε και για τον οποίον αφιέρωσε ένα μεγάλο κομμάτι της ζωής του. Και το τελευταίο σκέλος, διάφορες άλλες ουσιώδεις δραστηριότητες, τις οποίες άφησε ανάγλυφα της Φραγίδων. Οι δραστηριότητες αυτές αποτελούν ένα ουσιώδες κεφάλαιο από την ζωή του Στάικου. Ούτε αριθμητικά είναι δυνατόν να τις μνημονεύσουμε. Σε όποια εκδήλωση ή ενέργεια θα τον δούμε ή από πίσω σαν ηθικό αυτούργο ή σαν σημεοφόρο και του πρώτου Στάικου. Όμως θα ήταν παράληψη να μην σημειώσω μερικές από αυτές. Κυρία και βασική κατά τη γνώμη μου ήταν η επιτυχία της εκτύπωσης εκμαγείων της ζωφόρου του ναού του Επικουρίου Απόλλων Φιγαλίας και η μεταφορά των από το Βρετανικό Αρχαιολογικό Μουσείο στην Αντρίσσανα, όπου αναρτήθηκαν στην εκεί βιβλιοθήκη, Νικολοπούλιο Βιβλιοθήκη. Αυτό το κατόρθωμα δεν το επέτυχε ούτε η ελληνική κυβέρνηση. Το πέτυχε όμως ο Στάικος με την ουσιαστική συνδρομή του μεγάλου φιλέλληνα Φράισις Νόελ Μπέκερ, ο οποίος έθεσε το θέμα στο Βρετανικό Μουσείο μέσω του Βρετανικού Κοινοβουλίου. Εδώ να σημειωθεί ότι ο Στάικος ήταν δικηγόρος του Μπέκερ στην Ελλάδα στην υπόθεση του κρίματός του στο Προκόπιο Ευβοίας. Και παράλληλα στενός του φίλος. Τον φιλοξένησε κατ' επανάληψη στα περιβόλια και τον ξενάγησε φυσικά στις αρχαιότητες της περιοχής. Αυτές οι σχέσεις φυριλατήθηκαν ακόμη περισσότερο με το να γίνουν και κουμπάρι, να βαφτίσει ο Μπέκερ την κόρη του Στάικου Ελένη. Μια άλλη αξιοσημείωτη ενέργειά του ήταν η σύσταση βιβλιοθηκών στα χωριά μας. Είχε οραματιστεί ότι και οι κάτοικοι των ορεινών κυρίως χωριών είχαν το δικαίωμα της γνώσης και της μόρφωσης. Έτσι, με ενέργειες του συναισθήθη πρώτα η λαϊκή βιβλιοθήκη στο χωριό του και στη συνέχεια σε άλλα χωριά όπως στη Θησόα, Σέκουλα, Μυρώνια, Λέπρο κλπ. Δυστυχώς, η θαυμάσια αυτή ενέργειά του δεν είχε μεγάλη συνέχεια και τούτο λόγω
αστιφιλίας και της ερήμωσης των χωριών μας από ανθρώπους. Αγωνίστηκε για την διάνοιξη του δρόμου και την αμαξιτή σύνδεση Τριφυλίας Ολυμπίας μέσω κυπαρισιάς Πλατανίων Φιγαλίας Αντρίσσαλης. Πράγμα που έγινε επιτέλους επί υπουργείας του παρακαθημένου Υπουργού τότε κ. Πολύδωρα. Ενδιαφέρθηκε για την ίδρυση αρχαιολογικού μουσείου στα περιβόλια. Προς τούτο δόρισε αγρόκτημα κείμενο εκτός των τυχών της Φιγαλίας και βορείως της Ακρόπολης αυτής. Εδώ να σημειώσω, όπως είπα και προηγουμένως, ότι εγώ είχα διαφορετική άποψη και με αποτέλεσμα να έχουμε μια ενδιαφέρουσα διαμάχη, όπως είπα, μεταξύ μας υποστηρίζοντας για του νέου ορίζοντα τις απόψεις του ο καθένας. Τελικά δεν έγινε τίποτα και τα διάσπαρτα κινητά αρχαιολογικά ευρήματα της Φιγαλίας είναι αποθηκευμένα στα υπόγεια του Αρχαιολογικού Μουσείου της Ολυμπίας, χωρίς να έχουν ούτε καν αξιολογηθεί ή ακόμη όχι να αξιοποιηθούν, αλλά να καθαριστούν και να αξιολογηθούν. Αλλά αν συνεχίσω να απαριθμώ έστω περιληπτικά τις δραστηριότητες του Στάικου, θα χρειαζόταν αρκετό χρόνο και ορθόν είναι να σταματήσω εδώ. Υποθέτω ότι, κλείνοντας την γενική και συνοπτική αναφορά μου στο Στάικο Πανταζή, κάτι επιπλέον θα μάθατε για την ενδιαφέρουσα αυτή προσωπικότητα που μας άρεσε νωρίς. Σας ευχαριστώ.